Ελάτε μαζί μας στην αρχαία Ολυμπία, εδώ που ξεκίνησαν οι σπουδαιότεροι αγώνες του αρχαίου και του νέου κόσμου. Πάμε και μια βόλτα στην αρχαία Ολυμπία, αφού περνάμε από εδώ. Πάντα ενδιαφέρον εκεί ο αρχαιολογικός χώρος, όσες φορές και αν το δεις. Σε τούτο εδώ το μέρος γεννήθηκαν οι σπουδαιότεροι αγώνες της αρχαίας Ελλάδας, οι Ολυμπιακοί αγώνες, που γίνονταν κάθε 4 χρόνια προς τιμή του Δία. Ένας θεσμός με πανελλήνια ακτινοβολία και λάμψη από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα. Η απαρχή της λατρείας και των μυθικών αναμετρήσεων που έλαβαν χώρα στην Ολυμπία χάνεται στα βάθη των αιώνων. Οι τοπικοί μύθοι σχετικά με το ισχυρό βασιλιά της περιοχής, τον ξακουστό Πέλοπα και το ποτάμιο θεό Αλφιό φανερώνουν τους ισχυρούς δεσμούς του ιερού τόσο με την Ανατολή όσο και με τη Δύση. Ένας από τους πιο σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους εδώ, του κόσμου μάλιστα, η αρχαία Ολυμπία. Και πολύ μεγάλος και σε καλή κατάσταση σχετικά, διατηρημένα τα αρχαία κτίσματα. Οι Ολυμπιακοί αγώνες ξεκίνησαν από τους αρχαίους Έλληνες γιατί ήθελαν να διοργανώσουν μία εκδήλωση πανελληνίου χαρακτήρα, καθώς τότε ζούσαν χωρισμένοι σε ευρύτερο γεωγραφικό χώρο. Βλέπετε εδώ πως έχουν αναστηλώσει τις κολόνες εδώ από το αρχαίο γυμνάσιο. Και μέσα στη φύση μάλιστα, ηρεμία εδώ, ακούγονται και τα πουλάκια που κελαϊδάνε. Πραγματικά είναι σαν να είσαι σε άλλη εποχή. Και τα δέντρα. Η πρώτη καταγεγραμμένη διοργάνωση των αγώνων ήταν στην Ολυμπία το 776 π.Χ. σύμφωνα με το σημερινό ημερολόγιο. Με την πάροδο του χρόνου, ο θεσμός της Ολυμπιακής Εκεχηρίας και των Ολυμπιακών Αγώνων έγινε όλο και πιο δημοφιλής σε ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο, ενώ αρχικά στους αγώνες έπαιρναν μέρος μόνο κάτοικοι της Ήλιδας. Μέχρι τον 4ο μετά Χριστόν αιώνα, όπου σημειώθηκε το τέλος των αγώνων, η συρροή των αθλητών από όλα τα μέρη ήταν μεγάλη, από τις Απικίες, τη Μεγάλη Ελλάδα, τη Μικρά Ασία, τη Ρόδο, την Αίγυπτο, την Κυρίνη, τη Φιλίκη, αλλά και την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Έρχονταν εδώ αθλητές για να αγωνιστούν στην αρχαία Ολυμπία. Η παρακολούθηση των αγώνων επιτρεπόταν σε όλους, ελεύθερους και δούλους, ακόμα και στους βαρβάρους. Απαγορευόταν όμως αυστηρά στις γυναίκες. Όποια γυναίκα τολμούσε να παραβεί αυτή τη διαταγή καταδικαζόταν σε θάνατο. Όμως είναι γνωστή η ιστορία της Καλυπάτηρας, κόρη του Ολυμπιανίκη Διαγόρα από τη Ρόδο, όπου ντύθηκε άντρας και είδε τους αγώνες και τελικά τη συγχώρεσαν οι Ελλανοδίκες για αυτή την πράξη της. Εδώ είναι το Λεωνιδαίον. Ήταν ένα μεγάλο κτίσμα που ήταν χώροι φιλοξενίας των επισήμων, των καλεσμένων που ερχόταν. Τα παλαιότερα ευρήματα στο χώρο της αρχαίας Ολυμπίας εντοπίζονται στους νότιους πρόποδες του Κρονίου Λόφου, εκεί που αναπτύχθηκαν τα πρώτα ιερά προϊστορικής λατρείας. Αυτό είναι το εργαστήριο του Φιδία εδώ, που έφτιαξε το χρυσελεφάντινο άγαλμα του Διός. Και εδώ βλέπετε μια αρχαία βασιλική εκκλησία δηλαδή. Σας κάνει εντύπωση ότι υπήρχε και εδώ πέρα χριστιανικός ναός και μέσα στο χώρο της αρχαίας Ολυμπίας, πολύ μεταγενέστερος βέβαια. Βλέπετε εδώ την τοιχοποιία με τα τούβλα, χαρακτηριστική βυζαντινή τοιχοποιία. Οι τελευταίοι Ολυμπιακοί αγώνες έγιναν το 393 μετά Χριστόν, όταν ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Θεοδόσιος ο Α με διάταγμά του απαγόρευσε οριστικά την τέλεση καθώς και των παγανιστικών τελετών. Στα μέσα του 5ου αιώνα μετά Χριστόν, πάνω στα ερείπια του εργαστηρίου του Φιδία, χτίστηκε αυτός ο παλαιοχριστιανικός βυζαντινός ναός. Εδώ είναι, βλέπετε, εκεί ήταν το ιερό
Βλέπουμε και τους σταυρούς εκεί. Ένας μεγάλος σεισμός το 550 περίπου μετά Χριστόν διέλυσε όλα τα κτίρια. Το Βυζάντιο σαν συνέχεια του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού δηλαδή. Αργότερα ο χώρος καλύφθηκε από τις πλημμύρες των ποταμών και θαύτηκε κάτω από τόνους λάσπης μέχρι 5 με 7 μέτρα κάτω από τη γη. Αυτή ήταν λοιπόν η βασιλική του 5ου αιώνα μετά Χριστόν, που ήταν κατεστραμμένη. Για αυτούς που λέγανε ότι, μου λένε μάλλον ότι καταστρέφανε οι χριστιανοί τους αρχαίους ναούς. Όπως βλέπουμε είναι και η Βυζαντινή Εκκλησία κατεστραμμένη και άλλες πολλές και σε άλλα σημεία της Ελλάδας. Παράδειγμα στην Πρέβεζα εκεί, έτσι υπάρχουν και εκεί κάποια χαλάσματα από μεγάλες βασιλικές μάλιστα. Εντάξει, υπήρχαν αργότερα κόσμος που δεν γνώριζε τη σημασία των αρχαίων και των βυζαντινών μνημείων και τα έβλεπε σαν υλικά οικοδομής, τα έπαιρνε για να φτιάξει σπίτια για τα χωριά τους, έτσι. Αυτό συνέβαινε. Μετά ο σύγχρονος πολιτισμός ανακάλυψε τη σημασία των αρχαιοτήτων και άρχισε να τα προστατεύει. Και οι Ρωμαίοι τα καταστρέφανε, τα αρχαία ελληνικά. Γενικά υπήρχε η πτώση της αρχαίας Ελλάδας, έτσι, κάποια στιγμή και καταλήφθησαν όλοι οι ναοί, οι αρχαίοι. Και τα νεότερα χρόνια τα διασώσαμε και τα αναστηλώσαμε. Η πρώτη ανασκαφή στον χώρο έγινε το 1829 από τη Γαλλική Επιστημονική Αποστολή στην Πελοπόννησο με επικεφαλή το γνωστό στρατηγό Μεζόν. Και αυτές οι τεράστιες εδώ κολόνες είναι από το ναό του Δία νομίζω. Θα το επιβεβαιώσω τώρα, θα πάμε εκεί να δούμε και την ταμπέλα. Είναι ο πιο μεγάλος προφανώς. Ναι, όντως ο ναός του Δία ήταν αυτός με τις τεράστιες κολόνες. Θυμάμαι από παλιά προσπαθούν να τα αναστηλώσουν. Δεν έχω δει κάτι ακόμα, μόνο μια κολόνα έχουν αναστηλώσει. Είναι μεγάλος ο αρχαιολογικός χώρος βέβαια. Θες κανένα 2 ώρο πιστεύω, έτσι να το γυρίσεις καλά, να δεις αρκετά καλά. Έχει πολλά παρακλάδια. Πάμε τώρα προς το στάδιο, να δούμε και εκεί που ανάβουν την Ολυμπιακή φλόγα. Αρχικά το αγωνιστικό πρόγραμμα περιέλαμβανε μόνο το στάδιο, δηλαδή τον αγώνα δρόμου που περιοριζόταν σε μία μόνο ημέρα. Στη 14η Ολυμπιάδα προσθέθηκε και ο διάβλος. Και εδώ λίγο πριν μπει στο στάδιο είναι το σημείο που ανάβει η Ολυμπιακή φλόγα. Αρχικά, όπως είπαμε, το πρόγραμμα διαρκούσε μόνο μία ημέρα. Αργότερα όμως διευρύνθηκε και εμπλουτίστηκε με πλήθος αθλημάτων και πανηγυρικών εκδηλώσεων που συνόδευαν την εορτή. Διάρκεια συνολικά 5 ημερών, στην οποία συνέρεε πλήθος αθλητών και θεατών. Οι τελετές άρχισαν την 11η μέρα του μήνα και διαρκούσαν μέχρι τη 15η, ώστε τη νύχτα της 4ης ημέρας να λούζεται στο φως της Πανσελίνου. Γινόταν δε στο τέλος του Ιουνίου, αρχές Ιουλίου. Εδώ είναι τα ρωμαϊκά, το νυμφαίο, έτσι, από το 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Θα πρέπει να ήταν πολύ εντυπωσιακό με αγάλματα κτλ. Νυμφαία ήταν τα υδραγωγεία, έτσι. Οι νύμφες πιστεύαν οι αρχαίοι ότι μέναν εκεί που υπήρχε νερό. Και ο ναός της Ήρας, ο αρχαιότερος λέει ναός του χώρου εδώ. Αρκετά μεγάλος κι αυτός. Και μπαίνουμε τώρα στο στάδιο. Εδώ από την πύλη που μπαίναν και οι αρχαίοι αθλητές, οι Ολυμπιονίκες. Δείτε τώρα, τεράστιο είναι το στάδιο, είναι μεγάλος ο χώρος.
Οι κερκίδες πρέπει να ήταν έτσι. Απλώς καθόταν στο γρασίδι οι θεατές. Δεν πρέπει να υπήρχαν όπως σήμερα κλιμακωτές κερκίδες. Εδώ είναι το στάδιο. Την τελευταία μέρα των Ολυμπιακών Αγώνων γινόταν η απονομή των στεφάνων. Ένας νεαρός έκοβε με χρυσό ψαλίδι τα κλαδιά της ελιάς από το ιερό δέντρο. Με την απονομή του στεφανιού αναγγέλλονταν το όνομα του αθλητή μαζί με αυτό του πατέρα του και της πατρίδας του και γινόταν αθάνατο σε όλες τις τότε ελληνικές πόλεις. Οι νικητές έδιναν δώρα στους θεούς, καθένας με τις δυνατότητές του, για να τους ευχαριστήσουν για την υψηλότερα των τιμών. Ακολουθούσαν πομπές και γενικό φαγοπότη συνοδευόμενο με τραγούδι, μουσική, τα επινίκια. Πάμε και μια βόλτα στο σύγχρονο χωριό της αρχαίας Ολυμπίας, όπου έχει τα πάντα που μπορεί να θέλει ένας τουρίστας, είτε ξένος είτε Έλληνας, με πολλά μαγαζάκια για φαγητό, για καφέ και πάρα πολλά τουριστικά βέβαια, με είδη τέχνης, αρχαίες κεφαλές απομιμήσεις, διάφορες, και ένα έτσι μεγάλο ας πούμε πεζόδρομο, γιατί περνάνε και αυτοκίνητα, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά έτσι μαγαζάκια για να καθίσεις, να απολαύσεις τον καφέ σου, αφού δεις τον αρχαιολογικό χώρο και έχεις λίγο χρόνο να χαλαρώσεις. Και υπάρχουν βέβαια και πολλά καταλύματα.